Όλα τα φυτά κάνουν φωτοσύνθεση. Όμως τότε γιατί το σιτάρι ζορίζεται στις ίδιες θερμοκρασίες όπου το καλαμπόκι συχνά αποδίδει καλύτερα και γιατί οι κάκτοι δουλεύουν εντελώς διαφορετικά? Όλα έχουν τον ίδιο στόχο: να δεσμεύσουν διοξείδιο του άνθρακα από τον αέρα και με τη βοήθεια του ήλιου και τη διαδικασία της φωτοσύνθεσης να το μετατρέψουν σε σάκχαρα. Αλλά αυτό δεν το κάνουν όλα τα φυτά με τον ίδιο τρόπο. Τα C3 φυτά, όπως το σιτάρι, το ρύζι, η ντομάτα, η ελιά, το βαμβάκι, έχουν και ακολουθούν τη βασική στρατηγική. Παίρνουν το διοξείδιο του άνθρακα και το δίνουν κατευθείαν στη ρουμπίσκο μέσα από τον κύκλο Calvin-Benson. Είναι απλό, οικονομικό σε ενέργεια και δουλεύει πάρα πολύ καλά όταν υπάρχει δροσιά και επαρκές υγρασία στο έδαφος. Το πρόβλημα ξεκινάει στις ξηροθερμικές συνθήκες και υψηλές θερμοκρασίες. Το φυτό κλείνει τα στομάτια του για να μην χάσει νερό, αλλά έτσι μπαίνει και λιγότερο διοξείδιο του άνθρακα στο φύλλο. Τότε η ρουμπίσκο αρχίζει να μπερδεύεται και πιάνει περισσότερο οξυγόνο αντί για διοξείδιο του άνθρακα. Αυτό λέγεται φωτοαναπνοή, απώλεια δηλαδή άνθρακα και ενέργειας και όχι απώλεια νερού. Τα C4 φυτά όπως το καλαμπόκι, το σόργο και το σαχαροκάλαμο λύνουν το πρόβλημά τους διαφορετικά. Δεν αφήνουν το διοξείδιο του άνθρακα να μπει απευθείας στη ρουμπίσκο. Πρώτα το πιάνει ένα άλλο ένζυμο, η πεπκαρβοξυλάση, και το μεταφέρει σε ειδικά κύτταρα μέσα στο φύλλο, όπου το διοξείδιο του άνθρακα συγκεντρώνεται γύρω από τη ρουμπίσκο. Με απλά λόγια, τα C4 έχουν δύο διαφορετικά δωμάτια. Στο ένα πιάνουν και δεσμεύουν το διοξείδιο του άνθρακα και στο άλλο το χρησιμοποιούν. Και από εκεί μπαίνει πάλι και αυτό στον ίδιο κύκλο Calvin-Benson. Έτσι μειώνουν πάρα πολύ τη φωτοαναπνοή και αποδίδουν καλύτερα σε ζέστη, υψηλές θερμοκρασίες, έντονη ηλιακή ακτινοβολία και περιορισμένο νερό. Ποιο είναι όμως το κόστος? Θέλουν περισσότερη ενέργεια, επομένως δεν έχουν πάντα πλεονέκτημα σε δροσερά περιβάλλοντα. Τέλος, τα καμ φυτά όπως ο κάκτος, η αγάβη, το φραγκόσικο, η αλόη και ο ανανάς κάνουν κάτι ακόμα πιο παράξενο. Ανοίγουν τα στομάτια τους τη νύχτα όταν η εξάτμιση είναι μικρή. Παίρνουν διοξείδιο του άνθρακα και το αποθηκεύουν ως μυϊλικό οξύ. Την ημέρα, με κλειστά στομάτια, απελευθερώνουν αυτό το διοξείδιο του άνθρακα και συνεχίζουν τη φωτοσύνθεση. Έτσι, πετυχαίνουν πολύ ψηλότερη αποδοτικότητα χρήσης νερού, πολλές φορές μεγαλύτερη από τα C3 φυτά. Το τίμημα όμως για αυτή τη διαδικασία είναι η αργή ανάπτυξη, καθώς η νυχτερινή πρόσληψη διοξειδίου του άνθρακα και η αποθήκευσή του έχουν κάποια όρια. Επομένως, τα C4 φυτά χωρίζουν τη δουλειά τους στο χώρο, σε δύο δωμάτια όπως είπαμε, ενώ τα CAM φυτά τη χωρίζουν στο χρόνο, σε νύχτα και μέρα. Στην πράξη, σε δροσερά και υγρά περιβάλλοντα, τα C3 φυτά συχνά υπερέχουν. Σε υψηλές θερμοκρασίες με λιγοστό νερό, τα C4 αποδίδουν καλύτερα και στις πιο ξηρές ζώνες κανείς δεν μπορεί να ξεπεράσει την αποδοτικότητα των CAM φυτών σε οικονομία νερού. Τρεις λοιπόν διαφορετικές στρατηγικές με ένα κοινό στόχο: να φτάσει το διοξείδιο του άνθρακα στη ρουμπίσκο με το μικρότερο δυνατό κόστος σε νερό και ενέργεια.